Γεια σας, με λένε Αναστάσιο. Έπαιζε στο διαδίκτυο ηλεκτρονικά παιχνίδια. Ήμουν στο παιχνίδι και είδα ότι κοροϊδεύεται ένα παιδί. Γιατί κοροϊδεύεται ένα αγόρι? Για πλάκα το κάναμε. Είναι αστείο. Δεν σας αρέσει ο τρόπος που παίζει? Ναι, παίζει χάλια. Δεν ξέρει. Τον τρομάζετε. Ζητήστε του συγγνώμη. Ωραία. Θα του ζητήσουμε συγγνώμη. Θα του ζητήσουμε συγγνώμη και οι δύο. Μην το ξανακάνετε. Δεν είναι ούτε σωστό ούτε ωραίο. Εντάξει. Σίγουρα. Μας συγχωρείς? Μας συγχωρείς, σε παρακαλώ. Ναι, σας συγχωρώ, αλλά να μην το ξανακάνετε.